Μαζική αντίδραση στα lockdown που επιβλήθηκαν αυτούς τους μήνες λόγω του κορονοϊού από χιλιάδες δικηγόρους και γιατρούς. Συγκεκριμένα, 1.000 δικηγόροι και 10.000 επιστήμονες καταθέτουν μήνυση για να ξεκινήσει μια δίκη παρόμοια με αυτή της Νιρεμβέργης για την απάτη με τον κορονοϊό, που από επιδημία ενός ιού έχει μετατραπεί σε πολιτική επιδημία ελέγχου του παγκόσμιου πληθυσμού. Όπως υποστηρίζει ο Γερμανός δικηγόρος Dr. Fuellmich, οι τεχνοκράτες που όθησαν τις κυβερνήσεις να κλειδώσουν τους πολίτες πρέπει να δικαστούν για εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας. Ο Fuellmich βρισκόταν στη νομική ομάδα που κέρδισε μια μεγάλη αγωγή εναντίον της γερμανικής αυτοκινητοβιομηχανίας Volkswagen σε μια υπόθεση του 2015. Επίσης, συμμετείχε σε αγωγή που εξέθεσε μια από τις μεγαλύτερες τράπεζες της Γερμανίας, την Deutsche Bank, ως εγκληματική επιχείρηση. Όπως δήλωσε, η αλήθεια αποκαλύπτεται από τους αριθμούς, αναφέροντας τα στοιχεία που δείχνουν ότι ο COVID-19 δεν έχει προκαλέσει σημαντική αύξηση σε θανάτους μέσα στο 2020 σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια. Η ομάδα υποστηρίζει ότι τα τεστ που χρησιμοποιήθηκαν για τον εντοπισμό του COVID-19 ήταν ελαττωματικά και χρησιμοποιήθηκαν για τη διάπραξη εγκλημάτων κατά της ανθρωπότητας. Ο Fuellmich και η ομάδα του παρουσιάζουν ένα λαθασμένο PCR τεστ και την εντολή που δίνουν οι γιατροί για να καταγραφεί ο θάνατος ως θάνατος COVID, κάτι που υποστηρίζουν πως είναι απάτη. Η ομάδα του ισχυρίζεται πως το πειραματικό εμβόλιο παραβιάζει και τους 10 κώδικες της Νιρεμβέργης, που επιφέρουν τη θανατική ποινή για όσους προσπαθούν να παραβιάσουν τους διεθνείς νόμους.